Βελτίωση παρουσιάζουν οι δείκτες της πανδημίας στη χώρα μας. Από την Πρωτομαγιά θα ισχύσουν νέα υγειονομικά πρωτόκολλα, καθώς αναστέλλεται η υποχρεωτική επίδειξη πιστοποιητικών εμβολιασμού στην εστίαση, ενώ μειώνονται τα rapid test για τους ανεμβολίαστους εργαζόμενους. Τέλος στην επίδειξη πιστοποιητικών εμβολιασμού από την 1η Μαΐου και σταδιακή προσωρινή επιστροφή στην κανονικότητα, καθώς η επιδημιολογική εικόνα αποτυπώνει αποκλιμάκωση της πανδημίας σύμφωνα με τους ειδικούς. Μετά από τόσο καιρό, ούτε καλύτερο, έτσι δεν είναι. Χαμόγελο, χαλάρωση και αισιοδοξία για το καλοκαίρι στους επιχειρηματίες της εστίασης. Μία καλή εξέλιξη μετά από μία μακράς διάρκειας μη κανονικότητα. Πιο συγκεκριμένα από 1η Μαΐου αναστέλλεται η επίδειξη του COVID Pass, η επίδειξη του Ευρωπαϊκού Ψηφιακού Πιστοποιητικού στις πύλες εισόδου της χώρας, επανέρχεται η χωρητικότητα στους εσωτερικούς χώρους στο 100%. Και ακόμα δεν έχουμε βγει τελείως στους εξωτερικούς χώρους να κινούμαστε, όπου θα μπορεί να μειωθεί η μεταδοτικότητα. Ακόμα χρησιμοποιούμε εσωτερικούς χώρους πολλούς και γι' αυτό τα πιστοποιητικά θα έπρεπε λίγο αργότερα τουλάχιστον να αποσυρθούν. Από τη Δευτέρα οι ανεμβολίαστοι εργαζόμενοι θα υποβάλλονται σε ένα rapid test την εβδομάδα από δύο που ισχύουν σήμερα, ενώ όσοι εργάζονται σε νοσοκομεία και μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων θα πρέπει να συνεχίσουν να κάνουν δύο rapid test την εβδομάδα. Θέλει προσοχή, διότι η πανδημία δεν έχει περάσει, ο ιός είναι εδώ. Οι μαθητές θα επιστρέψουν στις σχολικές αίθουσες χωρίς self-test. Αν εντοπιστεί κρούσμα, θα υποβληθούν σε τεστ την πρώτη και την τέταρτη μέρα. Την ίδια ώρα, η χρήση της μάσκας παραμένει υποχρεωτική στους εσωτερικούς χώρους τουλάχιστον έως το τέλος Μαΐου. Οι μάσκες πρέπει να παραμένουν υποχρεωτικές στους εσωτερικούς χώρους, γιατί υπάρχει πρόβλημα με τις αναπνοές, με το περιβάλλον, είναι κλειστό, οπότε είναι υποχρεωτικό να υπάρχουν οι μάσκες. Η αναστολή των μέτρων θα έχει ισχύ έως τις 31 Αυγούστου. Ο ΕΟΔΗΣ σήμερα ανακοίνωσε 7.463 νέα κρούσματα, στην Αττική εντοπίστηκαν 2.728 και 749 στη Θεσσαλονίκη. Ο αριθμός των διασωληνωμένων ανέρχεται στους 244 και 34 συνάνθρωποι μας κατέληξαν. Θα συνομιλήσουμε τώρα με τον επίκουρο καθηγητή υγιεινής και επιδημιολογίας και μέλος της Επιτροπής Εμπειρογνωμόνων, τον κύριο Γκίκα Μαγιορκίνη. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πείτε μου, σας παρακαλώ, μέχρι πότε μάσκες στους εσωτερικούς χώρους? Δεν έχουμε ακόμα κλείσει αυτό το μέτρο πότε θα το χαλαρώσουμε. Μπορώ να πω έτσι μια πιθανή ημερομηνία. Η πιο πιθανή ημερομηνία θα ήταν μετά τη 1 Ιουνίου, αλλά και πάλι αυτό δεν έχει κλείσει, είναι ακόμα υπό συζήτηση. Υπάρχουν συζητήσεις ότι μπορεί και να παραμείνουν για λίγο παραπάνω. Να φοράμε καλοκαίρι μάσκες μέσα στα μαγαζιά? Όχι, όταν λέτε στα μαγαζιά εννοείται στην εστίαση. Στην εστίαση ή στο λιανεμπόριο. Ναι, κοιτάξτε, η αίσθησή μου είναι ότι στην εστίαση αυτή τη στιγμή ο κόσμος, δηλαδή, πηγαίνει να πιει ένα ποτό, δηλαδή και τώρα βλέπουμε και την εικόνα, δεν τη φοράει, δηλαδή, δεν τη φοράει. Που θα καθίσει. Ναι. Ναι, δεν νομίζω ότι υπάρχει υποχρεωτικότητα για την εστίαση αυτή τη στιγμή. Στο λιανεμπόριο. Ουσιαστική. Ακόμα είναι νωρίς να σας πω, δηλαδή δεν μπορώ να... Ξέρετε, σας ρωτώ, γιατί ναι. Σε όλη την Ευρώπη οι εικόνες που βλέπουμε στο Λονδίνο, στο Παρίσι, στη Ρώμη, στη Μαδρίτη, παντού έχει εξαφανιστεί η μάσκα, δεν υπάρχει. Έχετε δίκιο και η δική μου η προσωπική άποψη είναι ότι θα πρέπει να προχωρήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ωστόσο, δεν είμαι ο μόνος που... Ξέρετε, κάνει προτάσεις. Υπάρχει μία επιφυλακτικότητα αυτή τη στιγμή. Η Επιτροπή το συζητάει. Η δική μου, άμα ρωτάτε λοιπόν τη δική μου προσωπική άποψη, είναι ότι θα μπορούσαμε πολύ σύντομα να προχωρήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Τώρα, κύριε καθηγητά, πείτε μου και για την υπατήτιδα. Υπάρχει πολύ μεγάλη ανησυχία, ιδιαίτερα στους γονείς των μικρών παιδιών. Και το ερώτημα είναι αν έχουμε καταλάβει, αν γνωρίζει η επιστημονική κοινότητα, ποιος είναι ο τρόπος μετάδοσης. Καταρχήν, να πούμε ότι πρόκειται για κάτι πολύ σπάνιο. Δηλαδή, είναι κατά πάσα πιθανότητα ένας ιός αρκετά διαδεδομένος, ο οποίος μεταδίδεται σχετικά εύκολα, αλλά αυτό που βλέπουμε ως υπατήτιδα είναι μια σπάνια επιπλοκή αυτής της νόσου. Οι Άγγλοι έχουν εντοπίσει έναν ιό σε αρκετά υψηλή συχνότητα, έναν αδενοϊό, σε αυτά τα παιδιά που έκαναν την υπατήτιδα.
Αυτός ο ιός όμως κυκλοφορεί πολλά χρόνια και δεν προκαλεί αυτό το φαινόμενο. Άρα υπάρχουν ακόμα ερωτηματικά για το τι είναι αυτό που την προκαλεί. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που δείχνουν τα στοιχεία είναι ότι δεν πρόκειται για σύρροες περιστατικών. Δεν είναι ότι ένα παιδί κόλλησε το άλλο και το ένα είχε επατήτητα και το άλλο έκανε επατήτητα. Είναι λοιπόν κάτι πολύ σπάνιο από μια αρκετά κοινή νόσο. Άρα λοιπόν, επειδή ρωτήσατε πώς μεταδίδεται, κατά πάσα πιθανότητα μεταδίδεται πολύ εύκολα. Τώρα, ποιος είναι ο παράγοντας όμως που αυτό το πολύ διαδεδομένο το οδηγεί σε ένα πολύ σπάνιο φαινόμενο, αυτό δεν το έχουμε καταλάβει. Και αυτό είναι που προσπαθούν να καταλάβουν και οι Άγγλοι, οι επιστήμονες, αλλά και άλλοι σε άλλες περιοχές. Σας ευχαριστώ, κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ, κύριε Μαγιορκίνη. Ευχαριστώ πολύ.